το πιο σκληρό Ακρόπολης από όσα θυμάμαι, είπε όταν έφτασε στα καμένα βούρλα ο Γιούχα Κάνκουνεν, και όταν το λέει αυτό ο επικεφαλής του αγώνα, καταλαβαίνετε τι έχουν να πούν οι υπόλοιποι, οι περισσότεροι από τους οποίους ολοκλήρωσαν το πρώτο σκέλος με τα αυτοκίνητά τους πληγωμένα. Το τι θα ακολουθήσει φάνηκε από την πρώτη δική διαδρομή των Υψηλάτη, όπου ο ταχύτατος Βέλγος Φρέντι Λοίξ με την Toyota Celica βγήκε και εγκατέλειψε. Ο Κάρλος Σάινθ και ο Κόλιν Μακρέι μοιράστηκαν την πρώτη θέση, στην οποία όμως δεν έμεινε για πολύ ο Σκοτσέζος πρώην παγκόσμιος πρωταθλητής, αφού στην επόμενη ειδική, την Ευαγγελίστρια, εγκατέλειψε με πρόβλημα στο σύστημα διεύθυνσης. Έτσι, επικεφαλής πέρασε ο Μάκινεν, που έκανε τον καλύτερο χρόνο. Ίδιο με τον περσινό παγκόσμιο πρωταθλητή έκανε στην ανάληψη και ο Κάρλος Σάινθ. Μετά από τα πρώτα σέρβις της ημέρας στη Λιβαδιά, άρχισε την επίθεσή του ο Κένεθ Έριξον. Έκανε τον καλύτερο χρόνο στο δίστομο μαζί με τον Κάνκουνεν, ενώ ήταν ο ταχύτερος και στο στήρι, την ίδια ώρα όπου ο Σάινθ στην πρώτη του ολαστροφή, λόγω των πολλών θεατών, δεν είδε καλά το δρόμο, βγήκε και χτύπησε το πίσω μέρος του έσκορτ, ενώ και ο Μάκινεν τερμάτισε με κατεστραμμένα τα λάστιχα. Έτσι, επικεφαλής πέρασε ο Κένεθ Έριξον, ο χρόνος όμως των 20 λεπτών στα σέρβις δεν ήταν αρκετός για να επισκευαστεί το κτυπημένο σύστημα διεύθυνσης του Σουμπαρού. Έτσι, αναγκάστηκε να ολοκληρώσει την επισκευή μόνος του στην απλή διαδρομή. Παράλληλα μας είπε ότι δεν είναι και πολύ ωραία ιδέα να οδηγείς τόσο γρήγορα και να ανησυχείς για το σύστημα διεύθυνσης. Οι ανησυχίες του επαληθεύτηκαν στο Διόνυσο, όταν κόλλησε το τιμόνι με αποτέλεσμα να του πάρει και να προσγειωθεί με το πλάι στο δρόμο. Παρότι το Ιμπρέζα άλλαξε ολοκληρωτικά σχήμα, κατάφερε τελικά να τερματίσει την ίδια ώρα που ο Μάκινεν έκανε τον καλύτερο χρόνο. Στην τελευταία ειδική, στο Ζέλι, ο Σάινθ έκανε τον ίδιο χρόνο με τον Κάνκουνεν, ο σταθερός ρυθμός του οποίου τον έθεσε επικεφαλής στο τέλος του πρώτου σκέλους. Ο Κένεθ Έριξον βρέθηκε στην 14η θέση της γενικής κατάταξης και χρειάστηκε να του αλλάξουν το κατεστραμμένο παρμπρίζ μετά τον τερματισμό. Σταθερός είναι και ο ρυθμός του πρώτου ελληνικού πληρώματος, του Άρη Βοβού και του Γιάννη Αλβανού, οι οποίοι έφεραν το Subaru Impreza στην 6η θέση της γενικής κατάταξης. 2 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα πίσω τους, στην 10η θέση της γενικής, βρίσκεται το Ford Escort των Λεωνίδα Κύρκου Νίκου Πάνου, ενώ στην 13η θέση ακολουθούν η Κώστας Αποστόλου Μιχάλης Κρυάδης με τη Lancia Delta Integrale. Ο Ουρουγουανός Γκουστάβο Τρέγιας με Mitsubishi οδηγεί το Group Ni, ενώ στην κατηγορία F2 πρώτος είναι ο Weber με Seat Ibiza. Στις αντίστοιχες κατηγορίες μεταξύ των ελληνικών πληρωμάτων επικεφαλής βρίσκονται η Dim Στεφανής με Renault Clio και Μοσχούτης Κουρίς με Mazda 323. Στα 1300 κυβικά εκατοστά του Group Α, οι Τόψεις Μπουραντάς βρίσκονται επικεφαλής των πολυάριθμων Toyota Starlet, ενώ στα 1600 κυβικά η Αργυρίου Βλάχος με Toyota Starlet βρίσκονται μπροστά από το Lada Samara των Τσάδαρη Καφάογλου. Στα καμένα βούρλα έφτασαν συνολικά 77 πληρώματα από τα 101 που ξεκίνησαν από την Ακρόπολη. Στους άτυχους συγκαταλέγονται ο Νιώρας, ο Αγγελίδης, ο Μαύρικ αλλά και ο Λεωνίδας που εγκατέλειψε τη λεωφόρο Κηφισίας λίγο πιο πάνω από τον Αντένα. Μετά την ολοκλήρωση και του δεύτερου σκέλους του αγώνα, ο Γιούχα Κάνκουνεν παραμένει στην πρώτη θέση της γενικής κατάταξης. Ο Φιλανδός πρώην παγκόσμιος πρωταθλητής μπορεί να έφερε στα καμένα βούρλα το Ford Escort χωρίς να κερδίσει κάποια από τις ειδικές διαδρομές, αλλά ο σταθερός του ρυθμός τον κράτησε στην κορυφή 37 δευτερόλεπτα μπροστά από το άλλο Escort του Κάρλος Σάινθ. Ο Ισπανός ήταν ο πρωταγωνιστής της ημέρας, αφού έκανε κορυφαίους χρόνους και στις 7 ιδιαίτερα σκληρές διαδρομές. Τρίτος, 24 δευτερόλεπτα πίσω από τον Σάινθ τερμάτισε ο Βρετανός Ρίτσαρντ Μπέρνς, ο οποίος έχασε πολύτιμο χρόνο όταν έσπασε η βάση του κινητήρα και το ψυγείο του Mitsubishi Κάρισμα. Αυτό έγινε στην τελευταία ειδική διαδρομή, τη Δρυμαία, μια διαδρομή 32 χιλιόμετρων που είχε βράχους, λακκούβες, λάσπες και αμέτρητα κλαταρισμένα λάστιχα για τα περισσότερα αυτοκίνητα.
Προβλήματα αντιμετώπισε και ο Τόμι Μάκινεν, ο οποίος κτύπησε σε ένα ανάχωμα και κατέστρεψε την πίσω ανάρτηση του Mitsubishi Lancer. Έτσι βρέθηκε στην 4η θέση μπροστά από τη Toyota Celica του Thomas Randstrom και το Mitsubishi Lancer του Uwe Nittel. Οι Άρης Βοβός, Γιάννης Αλβανός που κρατούσαν την 6η θέση στο δίλοχο χτύπησαν σε ένα βράχο με αποτέλεσμα να σπάσει η ζάντα του Subaru Impreza και φυσικά να χάσουν πολύτιμο χρόνο. Έτσι βρέθηκαν στην 11η θέση της γενικής κατάταξης. Παραμένουν όμως πρώτοι οι Έλληνες 53 δευτερόλεπτα μπροστά από τους Λεωνίδα Κύρκο και Νίκο Πάνο που ακολουθούν με Ford Escort. 14η γενικής και τρίτη Έλληνες βρίσκονται οι Κώστας Αποστόλου, Μιχάλης Κρυάδης με τη Lancia Integrale, ενώ 15ο και πρώτο μεταξύ των νορμάλ αυτοκινήτων είναι το Mitsubishi Lancer του Ουρουγουανού Γκουστάβο Τρέγες. Στην F2, την κατηγορία των αυτοκινήτων μέχρι 2.000 κυβικά εκατοστά και με κίνηση μόνο στους δύο τροχούς, μετά την εγκατάλειψη του Βέμπερ προηγείται ο Ισπανός Οριόλ Γκομές με Seat Ibiza, ενώ πρώτοι Έλληνες και 19η γενικής είναι η Ντίμ Στεφανής με Renault Clio. Ο Παύλος Μοσχούτης με τον Γιώργο Κουρί είναι το πρώτο ελληνικό πλήρωμα στην κατηγορία νη. Ενώ στη μάχη των Toyota Starlet οδηγούν η Αργυρίου Βλάχος που είναι και πρώτη στην κατηγορία μέχρι 1.600 κυβικά εκατοστά, ενώ η Ζήβας Φάκαλης είναι επικεφαλής στα 1.300. Ο Δημήτρης Ξανθάκος με τον Δημήτρη Βαγενά είναι πρώτοι μεταξύ των 7 Nissan Micra που συνεχίζουν τον αγώνα, το τελευταίο σκέλος του οποίου θα ξεκινήσουν 68 από τα 101 αυτοκίνητα που πήραν κίνηση την Κυριακή το πρωί κάτω από τον Ιερό Βράχο της Ακρόπολης. Τα πληρώματα πήραν από τα καμένα βούρλα το δρόμο της επιστροφής. Ο Γιούχα Κάνκουνεν βρισκόταν 39 δευτερόλεπτα μπροστά από τον Σάιν. Μετά τις δύο πρώτες ειδικές στη Γραβιά και το Ζεμενό, η διαφορά μειώθηκε στα 23 δευτερόλεπτα, με τον Σάιν να οδηγεί εντυπωσιακά και τον Κάνκουνεν σταθερά. Μετά το Δίστομπο και το Κυριάκη, η διαφορά μειώθηκε στα 16 δευτερόλεπτα. Κάτι που φαίνεται ότι έκανε χαρούμενους και τους δύο οδηγούς, αφού στα σέρβις της Λιβαδιάς πείραζαν ο ένας τον άλλον. Στις δύο τελευταίες ειδικές όμως ο Σάινθ δεν είχε όρεξη για παιχνίδια. Έκανε κορυφαίους χρόνους, κατακτώντας έτσι εκτός από την πρώτη θέση και πολύτιμους βαθμούς στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Ενώ ο Γιούχα Κάνκουνεν ήταν ικανοποιημένος και με τη δεύτερη θέση, αφού εξάλλου πριν 2 μήνες αντί να οδηγεί έπαιζε γκολφ. Ο Βρετανός Μπέρντς με το πληγωμένο Mitsubishi εντυπωσίασε χωρίς να απειλήσει τους πρώτους. Ούτε απειλήθηκε όμως από τον Μάκινεν, ο οποίος μετά και την τελευταία ειδική διαδρομή ήταν πολύ πίσω. Η τρίλεπτη όμως καθυστέρηση του Μπέρντς στην απλή διαδρομή του έδωσε την 4η θέση και στον τρίτο Μάκινεν ένα βαθμό περισσότερο. Στο ελληνικό στρατόπεδο, οι Άρης Βοβός, Γιάννης Αλβανός με το Subaru Impreza κέρδισαν όχι μόνο την πρώτη θέση, αλλά και το θερμό χειροκρότημα του κόσμου που πλημμύρισε τα βουνά. Αν δεν υπήρχε και η σπασμένη ζάτα τη δεύτερη ημέρα, ίσως αντί για την ένατη να βρίσκονταν στην 5η ή την 6η θέση. Οι Λεωνίδας Κύρκος, Νίκος Πάνου με το Escort δεν απείλησαν τελικά, κρατώντας έναν σταθερό ρυθμό, ενώ η Ντίμ Στεφανής, που ήταν 17η γενικής και πρώτη Έλληνα στην F2, είχαν ως κύριο μέλημα να φέρουν το Renault Clio Williams στον τερματισμό. Αγώνα τακτικής έκαναν και οι Μοσχούτης Κουρίς, που έφεραν το Mazda 323 πρώτο στην ελληνική κατάταξη του Group NI. Ένα ολοκένουργιο Toyota Starlet ήταν από τα λίγα αυτοκίνητα που δεν είχαν ούτε ζημιές ούτε καν ένα κλαταρισμένο λάστιχο. Και έτσι οι Αργυρίου Βλάχος κέρδισαν την ελληνική κλάση μέχρι τα 1600 κυβικά εκατοστά.
Νικητές στα 1300 ήταν οι Ζίβας Φάκαλης, οι οποίοι κράτησαν από την αρχή πιο αργό ρυθμό από τους αντιπάλους τους και έτσι δικαιώθηκαν αφού δεν αντιμετώπισαν σοβαρά προβλήματα. Η Ξανθάκος Βαγενάς ήταν πρώτη μεταξύ των 6 Νισάν Μίκρα που έφτασαν στον τερματισμό. Ένα μπράβο όμως αξίζει σε όλους όσους άντεξαν και τα 1260 σκληρά χιλιόμετρα του τριήμερου αγώνα.